αρχείο με το βίντεο της Μαρίας, που είχε βιντεοσκοπηθεί χωρίς τη θέλησή της, στάλθηκε στο Παντελή. Αυτός ανέλαβε το μοντάζ. Ανάμεσα στις σκηνές, έβαλε σκηνές από άλλα βιντεάκια που είχε βρει στο διαδίκτυο. Τα γυμνά σώματα δεν είχαν σχέση με τη Μαρία, έτσι όμως όπως είχαν ενωθεί οι σκηνές, μπερδευόσουν και νόμιζες ότι η Μαρία είχε εκδηθεί εντελώς. Ο Φάνης ανέλαβε να στείλει την ταινιούλα από το κινητό του. Ο Φάνης, ο Μάρκος και ο Παντελής για αστείο βιντεοσκόπησαν τη Μαρία να αλλάζει στα αποδυτήρια του σχολείου και έστειλαν το βιντεάκι στους φίλους τους. Μη φανταστεί κανείς ότι υπάρχει μια οποιαδήποτε τάξη που δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάντα υπάρχει λιγότερο ή περισσότερο ή πάντα μπορεί να υπάρξει. Άρα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να έχουμε δώσει στα παιδιά μας τα όπλα να το αντιμετωπίσουν. Ο Φάνης, ο Μάρκος, ο Παντελής και η Μαρία θα μπορούσαν να είναι τα δικά μας παιδιά, αφού το 1 στα 10 παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο έχουν υποστεί κάποιου είδους επίθεση στο διαδίκτυο, όπως δείχνουν οι μελέτες. Είναι όμως και οι ήρωες του βιβλίου του γνωστού συγγραφέα παιδικής λογοτεχνίας Βαγγέλη Ηλιόπουλου, Delete στον ηλεκτρονικό εκφοβισμό. Το Delete στον ηλεκτρονικό εκφοβισμό είναι ένα βιβλίο για παιδιά γυμνασίου, που όμως μπορεί να γίνει ένα εργαλείο και στα χέρια των εκπαιδευτικών και των γονέων για το πώς θα βοηθήσουν ένα παιδί να αναγνωρίσει, να αντιδράσει και να μπορέσει τελικά να πολεμήσει τον ηλεκτρονικό εκφοβισμό, που είναι ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ τα παιδιά σήμερα. Το νέο ηλεκτρονικό περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνουν σήμερα τα παιδιά έχει ένα κύριο χαρακτηριστικό. Άρει τους φυσικούς περιορισμούς, άρει τις απαγορεύσεις και κάνει τον κόσμο δυνητικά ορατό με κάθε τρόπο. Αυτή δηλαδή η άρση των φυσικών περιορισμών δημιουργεί ένα πρόβλημα και στους ενηλίκους αλλά κυρίως στα παιδιά και τα αποσταθεροποιεί. Χρειαζόμαστε δηλαδή όλοι να ξαναβρούμε κατά κάποιο τρόπο τους περιορισμούς μας και τα όρια των δυνατοτήτων μας. Η έκδοση του βιβλίου έγινε από την Εταιρεία Ψυχοκοινωνικής Υγείας του Παιδιού και του Εφήβου και τα έσοδα στηρίζουν την πλούσια δράση της εταιρείας. Είναι γραμμένο από Έλληνες για Ελληνόπουλα, Αγγλί δηλαδή από την ελληνική πραγματικότητα, και δεν είναι, όπως γίνεται συνήθως, ένα δάνειο από μια άλλη χώρα που προσπαθούμε πρόχειρα και βιαστικά να το προσαρμόσουμε στην ελληνική πραγματικότητα. Στο διαδίκτυο δεν μπορείς ποτέ να ξέρεις ποιος είναι ποιος. Δες το σαν ένα τεράστιο μασκεπάρτι, στο οποίο συχνά κάποιοι για πλάκα, κάποιοι επειδή είναι άρρωστοι, παριστάνουν ότι είναι κάποιοι άλλοι. Η ΕΨΠΕ υποστηρίζει τις τηλεφωνικές γραμμές 116-111 και 801-801-1177, στις οποίες μπορούν να απευθυνθούν παιδιά, γονείς, εκπαιδευτικοί και επαγγελματίες στον τομέα της ψυχικής υγείας για να λάβουν απαντήσεις σε ερωτήματα, απορίες και αγωνίες που πρέπει να απαντώνται από επιστήμονες.